βουλευτής του ΜΕΡΑ25. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε Καλημέρα. Πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Τώρα, δεν μπορώ, κυρία Φωτίου, θα ξεκινήσω από εσάς, γιατί γίνεται μεγάλη συζήτηση για τη σύνθεση της Επιτροπής Ανασυγκρότησης του ΣΥΡΙΖΑ με τον κύριο Γκρέτσο, τον κύριο Καρουνάκη. Αυτό είναι από τη μία και από την άλλη. Οι μαζικές αποστάσεις και κορυφαίων στελεχών του κόμματός σας πια, δημόσιες και του εκπροσώπου του κόμματος, από τον κύριο Πολάκη. Βάλατε δύο θέματα, ένα-ένα. Ναι, ξεκινήστε καταρχήν, εσείς από ποιους σας αρέσει πιο πολύ. Ναι, και τα δύο μου είναι πολύ σημαντικά. Λοιπόν, το πρώτο που βάλατε. Πράγματι, έχουμε μια πολύ μεγάλη διεύρυνση. Και αυτό, κύριε Παυλόπουλε, είναι εντυπωσιακό όταν έχει χάσει τρεις εκλογές. Τρεις. Και βλέπουμε αυτή τη στιγμή να σειραίουν στο κόμμα μας άνθρωποι από την επομένη των εκλογών, δηλαδή από τον Ιούλιο, ήδη πάρα πολύ, που είναι πραγματικά ένα τεράστιο φάσμα. Αυτό εκφράζεται και σε αυτή την Κεντρική Επιτροπή Διεύρυνσης. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε πια πολύ μεθοδικά, πηγαίνοντας προς το συνέδριο, τη φυσιογνωμία του ΣΥΡΙΖΑ της νέας εποχής, γιατί για αυτή με στελέχη του Γιώργου Παπανδρέου από μία περίοδο που καταγγέλατε με σφοδρότητα. Κύριε Παυλόπουλε, έτσι θα γίνει η διάθεση. Εσείς πιστεύετε ότι οι άνθρωποι μέσα στην κρίση μείναν αναλύωτοι? Γιατί εγώ πιστεύω ότι η κρίση ήταν καταρρυπτική για όλους μας. Μάλιστα. Και δεν πιστεύω ότι ο καθένας μας έχει στο κούτελό του μια σφραγίδα και δεν έπαθε τίποτα μέσα στην κρίση. Ο κύριος Πολάκης. Ακούστε. Αρχίζει και σας δημιουργεί πρόβλημα πια στην εικόνα του κόμματος. Ακούστε με λιγάκι. Εγώ εμένω, αν θέλετε, και υποστηρίζω τα όσα είπε ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ χτες στο Real, ο κύριος Χαρίτσης. Τι εννοώ με αυτό? Τι είπε ο Αλέξης ο Χαρίτσης? Είπε ότι να είμαστε σοβαροί για να μην χάνουμε την ουσία και να είμαστε προσεκτικοί για να μην χάνουμε το δίκαιο μας. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση, εγώ τι θέλω να πω. Εδώ δεν θα κάτσω να σχολιάσω με τίποτα μια ιστορία που είναι το δέντρο και να χάσω το δάσος. Ποιο είναι το δάσος? Το δάσος είναι ένα τεράστιο πρόβλημα που αποκαλύφθηκε στα νοσοκομεία, τα δημόσια νοσοκομεία της χώρας, με 111 ανθρώπους, οι οποίοι είναι το απάβγασμα της κομματικοκρατίας, της αναξιοκρατίας και του ρουσφετολογιού, από τη μια. Και από την άλλη, αυτό που είδαμε να συμβαίνει, το επέσχυντο άρθρο, 74 άρθρο 7 και το 83 άρθρο 10 του νόμου που ψηφίσανε 46-36 για τα ασυνόδευτα ανήλικα, όπου εκεί είδαμε ένα διαχωρισμό των ανηλίκων πάνω των 15 και κάτω των 15, πρωτοφανής σε ευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και διεθνές, όπου τα άνω των 15 πάβουν να είναι παιδιά και να τα διαχειρίζεται κανείς ως ενήλικους. Τι σημαίνει αυτό και γιατί έκανε αυτό το φοβερό διαχωρισμό η Νέα Δημοκρατία? Διότι απλούστατα το 93% από ό,τι λένε τα επίσημα στοιχεία είναι άνω των 14 χρονών. Επομένως, πήγα τα λού τώρα, το περάσατε γρήγορα τον Πολάκη. Αυτά είναι... Το περάσατε πολύ γρήγορα τον Πολάκη. Στηθήκατε πίσω από το Χαρίτσι. Έρθω λοιπόν στην αναξιοκρατία και ρουσφετολογία για αυτό που αποτελεί την υγεία του ελληνικού λαού. Τους 111 εντελώς κομματικούς ρουσφετολογίου, 111. Και να σας ρωτήσω, κύριε Παυλόπουλε, νομίζω σε εσάς δεν ήταν ο κύριος Βορύδης. Εδώ είπε, προχθές, ναι. Τι τους ξένους, δηλαδή, και εσείς τους δικούς σας βάζετε, δεν βάζετε τους ξένους, θα το ξαναπώ. Μισό λεπτό, εμείς είχαμε επιτροπή. Είχαμε επιτροπή, προκηρύξαμε τις θέσεις. Που έβαζε τους ξένους. Προκηρύξαμε τις θέσεις. Είχατε βάλει από το ΜΕΡΑ25 διοικητή? Ακούστε να σας πω. Λοιπόν, για πάμε. Ένα λεπτό να απολαύσουμε. Όχι, πάμε σε διαφημίσεις. Πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Όχι, γιατί άμα ξεκινήσει η κυρία Σπυράκη, δεν νομίζω ότι θα προλάβουμε να πάμε. Κρατάτε το χρόνο σας ατόφιο και κυρία.